Hey guys, Christopher Channel εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Έχω δημιουργήσει ένα κόσμο μόνο για το κανάλι αυτό. Μισό να κλείσω τη φωνή. Είναι χάρια. Sorry που φαίνεται αυτό το κυκλάκι, αλλά μπορεί να κάνω και βίντεο που θα σας δείχνω κάτι, να ξέρετε πού θα πατήσετε. Ωραία. Το skin μου είναι αυτό. Είχα άλλο, αλλά δεν πειράζει. Είμαι σε village. Πόσο θέλει, ναι, 18 πατάτες, δεν έχω 20. Αν ναι, μάζευα 20 τέτοια, αυτό θα το βάλω κάπου εκεί, ναι, για να... Αυτό είναι το σπίτι μου. Αυτό εδώ πέρα. Να το. Α, δεν είναι αυτό. Α, ναι, αυτό είναι. Να μαζέψω wood. Sorry γι' αυτό. Ναι. Μισό εδώ πέρα. Να το κόψουμε αυτό. Sorry για τα μηνύματα. Αλλά δεν είναι δικά μου, είναι του Θοδωρής 244. Επειδή έχω το λογαριασμό του, γιατί είμαστε συνεργάτες. Και sorry που δεν φώναζα τώρα. Τώρα φωνάζω. Και αυτό είναι στο καινούριο κανάλι αυτό. Ναι. Έχω και άλλο κανάλι για κανονικά βίντεο Q&A και αυτά. Christopher Channel. Ναι. Αυτό το τέτοιο. Αυτό το κανάλι θα περιέχει Minecraft βίντεο. Γενικά σχέση με το Minecraft θα έχει. Θα παίζω και άλλα παιχνίδια και από τον υπολογιστή μπορεί. Ναι, αλλά πιο πιθανόν είναι θα παίζω Minecraft. Και στον υπολογιστή, στο PC δηλαδή. Ναι, μαζεύουμε λίγο ξύλο. Εντάξει. Να μαζέψουμε καμιά 20 αριά. Ναι, 20 wood θα μαζέψουμε. Μισό να το πάρω αυτό. Αυτά είναι τα μεγάλα δέντρα. Οπότε 20 θα τα μαζέψουμε, νομίζω. Ναι. Το Minecraft δεν το έχω κατεβάσει, γι' αυτό είναι έτσι όταν το άνοιξα. Ναι. Πάμε εδώ. Έλα 14. Έλα θέλουμε άλλα 5. Άλλα 4. 3. 2, άλλα 2. Αυτά. Μισό να πάω αυτό και αυτό. Ναι, και να μαζέψουμε αυτό που άρχισε. 1, 2. 19 και το 20. Ναι. Αυτά. Σε αυτό το βίντεο θα φτιάξουμε αυτά για το σπίτι. Ξέρετε, chest, crafting table έχει. Θα μαζέψουμε cobblestone. Αυτά που κάνουν όλοι στο πρώτο βίντεο. Θα φτιάξω και παρατηρητήριο. Θα έχω ένα σπίτι villager. Από villager. Θα το κάνω παρατηρητήριο. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν ξέρεις που είναι το σπίτι σου. Χάνεσαι μερικές φορές. Δεν ξέρεις που πας. Εγώ θυμάμαι είναι εδώ πέρα κοντά. Να το. Αυτό εδώ. Θα θυμάμαι απέναντι. Ναι, ξέχασα να πάρω το chest από εδώ. Εδώ πέρα να πηγαίνετε πάντα έχει ένα chest. Φύγε από εδώ. Έχει ένα obsidian. Sorry που το έχω στα ελληνικά. Α, 3 ευτυχώς. Δεν τα είδα αυτά τα δύο. Αυτά τα δύο. Άρα έχω 3 obsidian.
πάμε στο σπίτι. Το θέμα είναι ότι οι villager δεν μπορούν να πηδήξουν, γι' αυτό δεν βάζω κάτι, γιατί το βράδυ θα μαζεύονται όλοι εδώ επειδή είναι και μεγάλο σπίτι. Και μια φορά είχα πάρει αυγά villager στο creative και έφτιαχνα villager επειδή το είχα στο easy και όταν το βάλα, όχι στο easy, στο pitfall, και όταν το βάλα, ναι, όταν το βάλα στο easy δεν είχα villagers. Εντάξει, 64 και 16 που είναι, θα αποφασίσουμε ένα double chest, φτιάξουμε leggings, ψωμιά, crafting table, sticks. Ωραία, πάμε εδώ, αυτό, και πάμε να κάνουμε λίγο mine. Πού να κάνουμε, εδώ. Δεν μου νοιάζει και να πέσει κάτω. Θα φτιάξω και σπίτι από σπηλιά κάποια μέρα. Μισό. Πόσα έχω? Μισό, γιατί θέλω να βλέπω 9. Άρα 20 από. Ναι, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, άλλο ένα, 20. Πάμε παραπάνω. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like. Μισό να βγω. Εσύ κάτσε εκεί μέσα. Μόλις κλείδωσε ένα villager. Ωραία. Θα φτιάξουμε ένα φούρνο. Που είναι ο φούρνος? Ένα pickaxe, μισό, ένα sword, αυτό, και ένα shovel. Πού είναι το shovel? Μισό έχουμε, ένα θα έχουμε. Ένα shovel και το hoe, θα φτιάξω ξύλινο hoe γιατί δεν το χρειάζομαι. Οκ. Αυτό το δύο εδώ πέρα. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!